Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τις προκλήσεις που μας γράψανε για το τι δύναμη θα ήθελαν να είχανε. Γεια σας παιδιά! Σας έλειψα. Ναι, πολύ. Ήρθε ο Θεός. Λοιπόν, ξεκινάμε. Να μπορώ να μαγνητήσω πράγματα με το χέρι μου. Ωραία, παράδειγμα. Ναι, παράδειγμα. Λοιπόν, τώρα θα μαγνητήσω μία μπάλα και θέλω να μου έρθει στο χέρι μου. Θα τη μαγνητήσω αργά, όχι πολύ γρήγορα, γιατί μπορεί και να μου φανεί. Θέλω την μπάλα μου. Όχι, εντάξει, πάμε στην επόμενη πρόκληση. Να μετακινώ πράγματα με το μυαλό μου. Ναι. Ωραία, πάμε πάλι. Λοιπόν, τώρα θα μετακινήσω μια μπλούζα με το μυαλό μου. Λοιπόν, κοιτάξτε και μάθετε πως γίνεται, γιατί κάποιοι είναι άχρηστοι. Λοιπόν, θα έρθει η μπλούζα σε μένα. Ωραία. Τα κατάφερα. Εντάξει, συγγνώμη, θα κάνω άλλη μία. Θα φέρω την μπάλα από την αποθήκη. Η μπάλα να έρθει. Εντάξει, όπως έλεγα, η μπάλα να έρθει στο χέρι μου και όχι στα μούτρα μου. Εντάξει, το έμαθα τώρα. Η μπάλα να έρθει. Σοβαρά τώρα, αυτή τη φορά θα το κάνω κανονικά. Η μπάλα να έρθει στο χέρι μου και όχι στα μούτρα μου. Επόμενη, λοιπόν, να μπορώ να βλέπω μέσα από τείχους. Ωραία. Παράδειγμα. Λοιπόν, θα σας πω που είναι ο Άγγελος τώρα. Είναι μέσα στην τουαλέτα. Νομίζω ότι άκουσα τον Κώστα να λέει ότι είμαι εδώ. Επόμενη πρόκληση. Τελευταία, να μπορώ να τρέχω σαν τον Flash, δηλαδή πολύ γρήγορα. Και πάμε. Γεια Κώστα! Γεια! Έλα λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι. Ναι. Πού το πρόλαβε εκεί. Ωραία. Αυτό ήταν, πάμε στο κανονικό. Αυτό ήταν, παιδιά. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Και ένα subscribe και γεια.